το ευρωπαϊκό πρόγραμμα Μαρλίσκο τρέχει σε 18 χώρες. Το μήνυμα που θέλουμε να στείλουμε είναι ότι ο πολίτης μπορεί να έχει παρέμβαση στη μείωση αυτής της μάστιγας που λέγεται σκουπίδια της θάλασσας. Γιατί το 80% των σκουπιδιών της θάλασσας έχει χερσαίες πηγές. Δηλαδή είμαστε εμείς υπεύθυνοι για το ότι οι θάλασσες μας έχουν γίνει σούπες πλαστικών. Αυτό λοιπόν θέλουμε να πούμε, συνυπευθυνότητα και δράση για καθαρές θάλασσες. Στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή χρησιμοποιούμε 200 σακούλες κατά κεφαλή, που σημαίνει περίπου 100 δισεκατομμύρια σακούλες το χρόνο στην Ευρώπη. Στην Κύπρο ο αριθμός είναι λίγο μικρότερος, 125. Πρέπει μέχρι το 19 να τις μειώσουμε στις 90, μέχρι το 25 στις 40. Γι' αυτό ήρθαμε στην Πάφο σήμερα, Πρωτομαγιάν, μαζί με το Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα Μαρλίσκο, οι συνεργάτες μας σε αυτή την μεγάλη εκδήλωση, ακριβώς για να στείλουμε ένα πολύ μεγάλο μήνυμα ότι το περιβάλλον χρειάζεται να το προστατεύσουμε, οι θάλασσες δεν είναι σκυβαλότοποι, θα πρέπει να προστατευτούν, η υγεία των πολιτών θα πρέπει να προστατευτεί, γι' αυτό οι πολίτες θα πρέπει να πάρουν τα πράγματα στα χέρια τους και να σταματήσουν να χρησιμοποιούν την πλαστική σακούλα. Ο Δήμος Γεροσκήπου στηρίζει αυτήν την προσπάθεια και ήδη το Δημοτικό Συμβούλιο Γεροσκήπου έχει πάρει αποφάσεις για μείωση χρήσης των σακουλών, η ευαισθητοποίηση με παροχή κινήτρων στους καταστηματάρχες για να μην δίνουν πλαστικές σακούλες. Χαιρετίζουμε τέτοιου είδους πρωτοβουλίες. Ήδη το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο ψήφισαμε προχθές για τον περιορισμό της χρήσης των πλαστικών σακούλων. Νομίζω είναι επίδειξη πολιτισμού να διατηρούμε τις θάλασσες μας καθαρές.